την εικόνα, τώρα έχει ξημερώσει κιόλας, καπνίζει το πλοίο, συνεχίζεται αυτό. Γιώργο, για πες μας, τι ακριβώς γίνεται τώρα. Εξαντλητική λοιπόν η προσπάθεια που καταβάλουν οι άνδρες της πυροσβεστικής για να μπορέσουν να ελέγξουν τη φωτιά. Ωστόσο, όπως ενημερωθήκαμε μέχρι πριν από λίγη ώρα, παρουσιάζει και από ό,τι βλέπουμε η σώμαση ότι παρουσιάζει μια πολύ καλύτερη εικόνα αυτή τη στιγμή η εξέλιξη της επιχείρησης. Ολονύχτια λοιπόν η προσπάθεια των πυροσβεστών επικεντρώθηκε κατά τη διάρκεια της νύχτας σε μια μεγάλη δίφυλη μεταλλική πόρτα πλάτους 9 μέτρων και ύψους 2,30. Αυτή η μεταλλική πόρτα λοιπόν θα τους έδινε τη δυνατότητα, θα τους δώσει τη δυνατότητα να μπορέσουν ανοίγοντάς την να έχουν μια καλύτερη πρόσβαση στο επίμαχο σημείο, στο σημείο που εξελίσσεται λοιπόν η πυρκαγιά. Να σας πω ότι αυτό βέβαια όπως μας λένε από την πυροσβεστική δεν είναι σίγουρο εάν θα διευκολύνει την επιχείρηση, καθώς το οξυγόνο που θα μπει δεν είναι σίγουρο εάν θα μπορέσει, αν θα καλυτερέψει η κατάσταση ή αν θα χειροτερέψει. Ωστόσο όμως είναι απαραίτητο να ανοιχτεί αυτή η πόρτα. Εκεί επικεντρώνονται οι προσπάθειες. Έχουν ανοιχτεί τρεις σοπές από την αριστερά πλευρά του πλοίου, ούτως ώστε να γίνονται ρήψεις νερού και αφρού. Συγγνώμη, επίσης, που σε διακόπτω, ναι, αλλά βλέπουμε από πίσω σου ότι βγαίνουν φορτηγά από το πλοίο. Μαρία. Τώρα δηλαδή μόλις βλέπουμε να βγαίνει. Συνεχίζεται αυτή η προσπάθεια. Βγήκαν πριν λίγο. Ναι, η εικόνα που έχω είναι ότι βγήκε ένα όχημα, με ένα μεγάλο όχημα πριν από λίγο. Να, αυτή την ώρα βλέπουμε όμως τον καπνό να πυκνώνει. Δεν ήταν τόσο πυκνός μέχρι πριν λίγη ώρα και για αρκετή ώρα πριν δεν ήταν τόσο πυκνός. Τώρα το βλέπουμε να πυκνώνει. Αυτό το φορτηγό τώρα δεν γνωρίζω τι ακριβώς κάνει. Ναι, ίσως γίνεται προσπάθεια, συνεχίζεται αυτή η προσπάθεια να ξεφορτώσουν, να βγάλουν οχήματα για να έχουν μεγαλύτερη δυνατότητα να σας πω ότι έχουν κόψει τους αυτής της μεταλλικής πόρτας τους πύρους, είναι υδραυλική πόρτα, τους έχουν κόψει τους πύρους και προσπαθούν να την απομακρύνουν χειροκίνητα. Όλη την νύχτα λοιπόν παλεύουν, όπως είπε επιλέξει ο επικεφαλής των δυνάμεων, να την ρίξουν. Τώρα μέσα στον χώρο που επιχειρούν να φτάσουν οι άνδρες της πυροσβεστικής βρίσκονται, όπως μας είπαν, 8 με 9 φορτηγά. Κίνδυνος εκρήξεων, όπως μας τόνισαν, δεν υπάρχει. Το πετρέλαιο που είναι στα ντεπόζιτα των οχημάτων δεν εκρήγνεται. Όπως προανέφερα, έχουν ανοίξει τρεις σοπές από τις οποίες διοχετεύουν νερό και αφρό. Το πλοίο έχει πάρει μια κλίση 6 μοιρών, αλλά υπάρχει ευστάθεια, καθώς πάνω από την Ίσαλο γραμμή είναι η γραμμή στην οποία τέμνεται η επιφάνεια της θάλασσας με το πλοίο. Είναι η γραμμή τομής στην επιφάνεια της θάλασσας με το πλοίο που επιπλέει και ισορροπεί το πλοίο. Απομακρύνουν λοιπόν από αυτή την αριστερή πλευρά πάνω από τον Ίσαλο κάποιες τρύπες που έχουν ανοίξει το νερό που ρίχνουν μέσα και έτσι το σταθεροποιείται το πλοίο. Μάλιστα. Γιώργο, βλέπουμε τις προσπάθειες, μας περιέγραψε τις προσπάθειες που κάνει η πυροσβεστική υπηρεσία για να σβήσει την πυρκαγιά. Μέχρι στιγμής αυτό δεν έχει συμβεί. Γίνονται όλα αυτά. Θα δούμε στην συνέχεια. Είναι πυκνή καπνή που βλέπουμε να βγαίνουν από το γκαράζ. Και φοβούνται και την επέκταση. Αν σβήσει αυτή η φωτιά και βρει χώρο και έδαφος, μπορεί να προχωρήσει. Λοιπόν, Γιώργο, σε ευχαριστούμε. Αν δεν έχεις να συμπληρώσεις κάτι για το ρεπορτάζ. Όχι, απλά ήθελα να τονίσω ότι αυτή τη στιγμή επιχειρούν 15 οχήματα με 40 πυροσβέστες και 20 άνδρες της ΕΜΑΚ. Μάλιστα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιώργο. Θα συνομιλήσουμε τώρα με τον κύριο Κώστα στο Γιάννη, ταξιδιωτικό πράκτορα. Ήταν επιβάτης του Ελευθέριος Βενιζέλος, για να μας πει τη δική του εμπειρία, τι ακριβώς έγινε. Κύριε στο Γιάννη, καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα, καλή σας ημέρα. Πείτε μας λίγο το πώς βιώσατε όλη αυτή την περιπέτεια, πότε ενημερωθήκατε, πότε καταλάβατε ότι κάτι συμβαίνει και πώς κινήθηκε όλη αυτή η διαδικασία ώστε να μπείτε σε έναν χώρο ασφαλέστερο και στη συνέχεια να φτάσετε στο λιμάνι του Πειραιά και να έχετε αυτή την αποβίβαση με ασφάλεια.
Από την πρώτη στιγμή πήγαμε σε χώρο ασφαλέστερο. Δεν υπήρχε δηλαδή τόσο, όπως τα λένε, τόσο πολύ πανικός και τόσο πολύ. Γύρω στις 12 παρά 20 περίπου, ενώ ήμασταν στο εστιατόριο όλοι και κατεβαίνοντας προς τις καμπίνες, άρχισε να μυρίζει κάτι. Δεν πέρασε ούτε ένα πεντάλεπτο. Μας είπαν να μαζευτούμε όλοι μαζί πάνω στο κατάστημα. Μαζευτήκαμε στο κατάστημα, περιμέναμε. Μας ανακοίνωσε ότι υπάρχει μια μικρή εστίαση φωτιά η οποία είναι ελεγχόμενη. Περιμέναμε εκεί. Πράγματι, μετά από κάνα μισάωρο περίπου, αφού η φωτιά ήταν ελεγχόμενη, μέχρι όπως αποδείχθηκε και μετά, δεν υπήρχε πρόβλημα των ρηπηματών. Απλά υπήρχε το πρόβλημα του καπνού μόνο. Το καπνού εκεί, δηλαδή ο κόσμος φοβόταν, ενέβαινε ο καπνός και πνιγόσουν πάνω από τον καπνό. Μας ανακοινώσαν ότι επιστρέφουμε στο λιμάνι του Πειραιά. Πράγματι έτσι έγινε. Αργήσαμε να φτάσουμε ενώ προς τα κάτω σε μια μισή ώρα διαδρομής εκδηλώθηκε η φωτιά. Αυτή τη μια μισή ώρα στην επιστροφή την κάναμε 3,5 ώρες για να επιστρέψουμε. Ήταν δίπλα μας αρκετά άλλα πλοία, οποία μας συνοδεύανε και να επιστρέψουμε πίσω. Φτάσαμε στον Πειραιά γύρω στις 4 η ώρα, βάλαμε σκάλα πράγματι, αρχίσαμε να κατεβαίνουμε. Ο κόσμος, το πλήρωμα του πλοίου ήταν άψογο, όλοι. Σπεριτήσανε τον κόσμο, μας προειδοποίησαν να βάλουμε τα σωσίδια, εκεί πανικοβληθήκαμε λιγάκι, λέμε γιατί σωσίδια, βλέπουμε κατεβαίνουν οι βάρκες, λέμε ότι δεν πάει άλλο. Αλλά αυτοί τα κάνανε όλα, δηλαδή το πλήρωμα του πλοίου, καπετάνιος και το πλήρωμα μαζί, τα κάνανε όλα προληπτικά. Σου λέει κάτι να συμβεί, να είμαστε έτοιμοι για να μπορούμε να πάμε τον κόσμο στις βάρκες να φύγουν. Αν όμως δεν το είχαν κάνει αυτό και σκεφτόταν. Είχαν όλα τα σενάρια. Προετοιμασμένοι, οργανωμένοι, δεν νιώσατε απειλή να φοβηθείτε, δεν νιώσατε φόβο. Όχι, παιδιά, όχι, όχι, όχι. Η απειλή ήταν μόνο, ούτε απειλή, ο φόβος ήταν μόνο. Το λέω και το λέω πάντα. Έρχονται οι ξένοι, παίρνουν τα καλύτερα κουφέτα της Ελλάδος. Ήρθε αττικό σκοπό, τη λένε, δεν ξέρω αν είναι αυτή άμεσα και αυτή υπεύθυνη. Πήραν το καλύτερο λιμάνι της Ελλάδος και δεν έχουν πάρει 5 υδραυλικές σκάλες οι οποίες βγαίνουν, επικτάνονται 80 μέτρα. Δηλαδή, φτάνοντας στο λιμάνι του Πειραιά, να βγουν 2-3-5 σκάλες και να αρχίζει ο κόσμος σε 0 χρόνο να κατέβει κάπου. Να γίνει η αποβίβαση πιο γρήγορα. Έτσι. Μια σκάλα. Το προσωπικό ήταν τέλειο και οι πυροσβέστες και το προσωπικό του πλοίου. Βοηθήσανε πάρα πολύ τον κόσμο, δηλαδή με κάνα προσπάθεια πάρα πολύ κύριε, μεγάλη. Κύριε Στογιάννη, εσείς είχατε αυτοκίνητο, είχατε και όχημα. Είχα και έχω ακόμα, είμαι εδώ στον Πειραιά αυτή τη στιγμή, σε ένα ξενοδοχείο. Λοιπόν, έχω ένα πούλμαν καινούργιο μέσα. Και περιμένω να δω τι μένει για να. Έχει επικοινωνήσει η εταιρεία, έχετε επικοινωνήσει με την εταιρεία σας, έχει πει ποια είναι τα επόμενα βήματα. Μαλικά μου δεν έχω επικοινωνήσει, δεν είναι επικοινωνήσει με την εταιρεία, δεν βρίσκει τίποτα διότι γίνεται ένας χαμός εκεί. Όσο αναφορά για το επιβατικό κοινό το δικό μου και εμένα και όλα, με έχουν πάρει πανελειμμένα, με εξυπηρετήσαν ξενοδοχεία, τα κοιτά να πάμε και μέχρι που να δούμε τι θα γίνει. Δεν είναι θέμα εταιρεία ότι είναι αδρανοποιημένη, είναι θέμα προβλήματος. Καίει, βγάζει καπνό. Μπήκε χθες. Πρέπει να σβήσει πρώτα η φωτιά για να προχωρήσουν οι επόμενες διαδικασίες. Ναι, χθες το μεσημέρι βάλαμε τον οδηγό μέσα 2 φορές με μάσκα οξυγόνου, με φιάλη στον ώμο, να μπορέσει να πάει στο πούλμα και να το πάει. Μπαίνει μέσα, πάει 10 μέτρα και μετά τα 10 μέτρα είναι το χάος, δεν βλέπεις τίποτα. Ναι. Και προκειμένου να γίνει κάποιο κακό, άστο να καεί και να γίνει ρημάλι και αυτό και όλα του. Και περιμένω εγώ μέχρι σήμερα. Τώρα θα επιστρέψω να κατέβω στο λιμάνι σε 5-10 λεπτά να δω τι μέλη γενέστη. Μέχρι τις 2 η ώρα τη νύχτα που έφυγε από εκεί δεν μπορέσαμε να μπούμε. Αν και κάναμε πολλές προσπάθειες. Βγάζουν όμως τα παιδιά, οι πυροσβεστικοί και το πλήρωμα του πλοίου κάνουν πολύ μεγάλες προσπάθειες. Βγάζουν συνέχεια από τη γάπο μέσα. Από τη μία πλευρά πηγαίνουν όπως βγήκανε και από την άλλη πλευρά βγαίνουν μισοκαμένα από εκεί που ήταν η αιστεία της φωτιάς. Τώρα τι θα γίνει, δεν ξέρω. Περιμένω κι εγώ εδώ. Περιμένω λοιπόν πρώτα να τεθεί υπό έλεγχο η πυρκαγιά και να σβήσει βέβαια και μετά να γίνει και μια αποτίμηση τη ζημιά που υπάρχει στον καράζ. Πόσα αυτοκίνητα έχουν καεί. Και βέβαια σε αυτή την περίπτωση υπάρχουν και οι διαδικασίες αποζημίωσης. Ναι, βλέποντας με το δικό μου μάτι και με το δικό μου μυαλό, τα αυτοκίνητα που είναι στο κάτω του καράζ δεν υπάρχει πρόβλημα. Τα φορτηγά έχουν πάρα πολύ μικρές ζημιές.
μικρές ζημιές. Όταν λέμε μικρές, γιατί όλη μέρα είμαι από χτες το πρωί μέχρι σήμερα το πρωί στο Μηριά και έξω από το καράβι. Εκεί που υπάρχει το πρόβλημα στα πούλμαν και τα τρία που ήμασταν μέσα δεν καήκανε, γιατί τα δύο τα βγάλανε, δεν καήκανε, αλλά δεν επανακυκλοφορούν τόσο εύκολα αν δεν γίνουν μεγάλες επεμβάσεις σε αυτά τα αυτοκίνητα. Δεν μπορεί να μπει κόσμος μέσα από τη μυρωδιά και από τη μελημύρα του νερού. Είναι και υψηλές θερμοκρασίες, κύριε Στογιάννη, σε όλο είναι θερμοκρασίες ότι ζεσταθήκαν τα αυτοκίνητα απ' έξω, λιώσανε πλαστικά, χωρίς να καούν. Δηλαδή, για τα καθίσματα, εγώ ένα καινούργιο αυτοκίνητο 15 ημερών, τώρα 350.000 πούλμαν. Το βλέπει, άρχισα να αναρωτάω τον ερωτάω άλλο πώς είναι. Έχει πλημμυρίσει νερό μέσα. Αυτά είναι όλα ηλεκτρονικά. Δεν μπορούν να επανέλθουν πάλι στην εργασία. Δεν ξέρω πώς και τι θα γίνει, πώς θα αποζημιωθούν και τι θα γίνει. Θα έχουμε συνεννοήσεις να πούμε πιθανό να μην κυκλοφορήσει και καθόλου να σταματήσει. Γιατί έχει πλημμυρίσει από νερό. Πάνω από 100 νερό πήγε πάνω από το αυτοκίνητο. Μέσα μπήκε το νερό, στις μαγαζέρες μπήκε τα πράγματα, παντού δεν άφησε τίποτα στο ηλεκτρικό το σύστημα. Αλλιώς δεν γινόταν, έπρεπε να σβήσει το καράβι. Δηλαδή δεν το κάνανε επίτηδες, δεν το βάλανε το πούλμαν στην θάλασσα και το βγάλανε. Αλλά προκειμένου για να σώσουν όλο το καράβι και τον κόσμο και όλες τις περιοχές, ρίχνουν οι άνθρωποι νερό. Ανοίγουν τρύπες από δίπλα, ρίχνουν οραφούς, ρίχνουν νερό. Η προτεραιότητα είναι να σωθούν οι ζωές. Για να σωθούν οι ζωές πρέπει να ελεγχθεί η φωτιά, να σβήσει η φωτιά και από εκεί πέρα όλα τα υπόλοιπα υπάρχουν διαδικασίες να αποκατασταθούν είτε με τις αποζημιώσεις που θα δοθούν από την εταιρεία, από ασφαλιστικές εταιρείες. Έτσι ακριβώς είναι, μάλιστα. Κύριε Στογιάννη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα. Και από το λιμάνι του Ρεά να πάμε στο Μάτι, γιατί δεν ξεχνάμε το Μάτι.